Κρίσιμη μάχη για να κρατήσουν στη ζωή δύο αγοράκια 2 ετών που τραυματίστηκαν βαρύτατα από πτώσεις δίνουν οι γιατροί στη μονάδα εντατικής θεραπείας παιδών του Παγνή. Είναι διασωληνωμένα σε καταστολή στη μονάδα. Και το προσωπικό μας από την πρώτη στιγμή κάνει τα πάντα για να... ό,τι καλύτερο για να αντιμετωπίσει αυτά τα περιστατικά. Εξαιρετικά σοβαρή και απρόβλεπτη είναι η κατάσταση ενός δίχρονου αγοριού από τη Συρία, το οποίο έπεσε στο κενό από τον τρίτο όροφο της πολυκατοικίας όπου διαμένει η οικογένειά του στο πέραμα Ρεθύμνου. Ακολούθησε ένας αγώνας δρόμου, καθώς το παιδάκι μεταφέρθηκε αρχικά στο κέντρο υγείας Περάματος και το νοσοκομείο Ρεθύμνου με βαριές κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις και τραύματα σε όλο το σώμα. Θεωρείται πολυτραυματίας το παιδί. Βασικά είναι στο κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις αυτό το οποίο προβληματίζει πιο έντονα αυτή τη στιγμή. Στις 7.30 χθες το απόγευμα ξεκίνησε εσπευσμένα η μεταφορά του στο Ηράκλειο και το Παγνή, όπου υποβλήθηκε σε νευροχειρουργική επέμβαση και λίγο αργότερα εισήχθη στη μονάδα εντατικής θεραπείας παιδών, όπου η μάχη συνεχίζεται και κάθε λεπτό που περνά είναι κρίσιμο. Να σε ευδοξούμε. Το προσωπικό μας πάλι λέω ότι κάνει ό,τι είναι το καλύτερο για να μπορέσει να γίνει η καλύτερη αντιμετώπιση των περιστατικών και να επανακάμψουμε. Ώρες απίστευτης αγωνίας περνούν και οι γονείς ενός δίχρονου αγοριού που τραυματίστηκε από πτώση στο Ηράκλειο. Σύμφωνα με πληροφορίες, το παιδάκι φαίνεται να έπεσε από το καρεκλάκι του, όμως χτύπησε στο κεφάλι και παρουσίασε νευρολογικά συμπτώματα που οδήγησαν στη διασωλήνωσή του. Για νευρολογικούς λόγους εμφάνισε κάποια προβλήματα, τα οποία κρίθηκε και αυτό ότι έπρεπε να διασωληνωθεί σε καταστολή για να αντιμετωπιστεί και να γίνουν όλες οι εξετάσεις. Για το περιστατικό στο Πέραμα βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη αστυνομική έρευνα.